Και νομίζω ότι σήμερα έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον να ακούσουμε έναν νέο, έμπειρο παρά τα χρόνια του, τα νεανικά, επιστήμονα, με σπουδές στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, ο οποίος έχει κάνει επιλογή του τον τόπο καταγωγής του, τον Εύρο, τον κύριο Παύλο Γεωργιάδη. Και θέλω να ευχαριστήσω την ακροάτριά μας, την Ελένη, που μας είπε, για προσέξτε λίγο τι λέει αυτός ο νέος επιστήμονας για τον τόπο του. Καλημέρα, κύριε Γεωργιάδη. Καλημέρα, κύριε Σαχίνη. Καλημέρα σε όλους τους Κρήτες, σε όλη την Ελλάδα. Τι να σας πω, ήμουν νιώσει και γέρασα με αυτά που βλέπω τις τελευταίες μέρες στον τόπο μου να καίγεται. Κύριε... Αλλά σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και το ενδιαφέρον σας. Εγώ σας ευχαριστώ για την ανταπόκριση, παρότι ξέρω ότι είσαστε επιποδός μέρες. Δηλαδή, μισό μήνα και βάλε επί της ουσίας. Γιατί αυτό συνέβη στην περιοχή σας. 17 μέρες, 16 ημερόνυχτα, 17 μέρες. Εγώ κλήθηκα με την οικογένειά μου να εκκαινώσω το σπίτι μου στη Μάκρη, το οποίο είναι 70 χιλιόμετρα από τη Δαδιά, έτσι, είναι στα δυτικά της Αλεξανδρούπολης, στις 3 ώρα το πρωί. Έχουμε χάσει πολλές από τις αιωνόβιες ελιές της Μάκρης, εμείς σαν οικογένεια, αλλά μπορούμε να επεκταθούμε και μετά για να δούμε λίγο τις ζημιές και την αποτίμηση, όχι μόνο στη ζημιά, αλλά και στην Δαδιά, αλλά και στην ευρύτερη περιοχή. Σίγουρα αυτός ο Αύγουστος ήταν εφιαλτικός. Κύριε Γεωργιάδη, θέλω να μου πείτε έτσι, αν θέλετε και συναισθηματικά, γιατί μην ξεχνάμε τον ανθρώπινο παράγοντα. Εσείς, εγώ το είπα εισαγωγικά, βιογραφικά πολύ σύντομα, είπα ότι είστε ένας νέος επιστήμονας, ο οποίος επέλεξε τον τόπο του, τη Μάκρη, και μάλιστα από ό,τι είδα στο διαδίκτυο, είχετε κάνει ολόκληρο κίνημα του slow food. Να μας πείτε τι είναι το slow food, αργή τροφή, θα πει κάποιος. Εντάξει, αυτό ήταν πριν από 15 χρόνια. Ναι. Έχω εμπλακεί και αυτοδιοικητικά στην Αλεξανδρούπολη. Το πολιτικό σύστημα κατάφερε να με απομονώσει και να με εκβάλει από αυτό. Αλλά κοιτάξτε λίγο, μπροστά σε αυτή την καταστροφή θέλω να στέκομαι χωρίς συναισθηματισμούς, αλλά περισσότερο έτσι με μια νυφάλια σκέψη για την αποτίμηση της καταστροφής, για προτάσεις την επόμενη μέρα. Είναι μια περιοχή η οποία έχω μεγαλώσει και έχω ζήσει εκεί. Mm-hmm. Όμως από την άλλη εγώ φέρνω και μια εμπειρία σχεδόν 20 χρόνων πάνω στην αποκατάσταση των δασών, ερευνητική εμπειρία. Έχω δουλέψει 6-7 χρόνια στην Νοτιοανατολική Ασία σε τροπικά δάση, πάνω στο κομμάτι της οικολογίας της φωτιάς. Είναι πράγματα και επιστημονικοί χώροι οι οποίοι δεν έχουν απασχολήσει την Ελλάδα ακόμα. Δυστυχώς όμως τώρα, έστω και με μεγάλη καθυστέρηση, βλέπουμε ότι αυτό το είδος τα φαινόμενα, οι μεγαπυρκαγιές, δείχνουν τα δόντια τους και στη χώρα μας. Δηλαδή φωτιές με γρήγορη εξάπλωση, με τεράστια καταστροφή της βιοποικιλότητας, με απειλή για τον άνθρωπο, είτε θανάτους που όπως είδαμε υπήρχαν και στον Εύρο 20 θάνατοι, με εκενώσεις πληθυσμών, με απώλεια περιουσιών, με τεράστια ατμοσφαιρική ρήπανση, με μια γενικότερη απώλεια φυσικών πόρων. Αυτό που είδαμε στον Εύρο από τις 18 Αυγούστου και για 17 ημέρες είναι μια άνευ προηγουμένου καταστροφή, όχι μόνο για τα δεδομένα της Ελλάδας, για ολόκληρη την Ευρασία. Στη στιγμή που έκαιγε την Αλεξανδρούπολη και τη Δαδιά η φωτιά, ήταν η μεγαλύτερη φωτιά ακόμα και από εμπόλεμες ζώνες στην Ουκρανία, ακόμα και από φωτιές στη Μέση Ανατολή, στο Κουβέιτ, στη Συρία. Αυτό που ζήσαμε, το οποίο τολμώ να πω έχει αποσιοποιηθεί από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είναι άνευ προηγουμένου και δεν το συλλαμβάνει ο νους. Μπορώ να σας αναφέρω κάποια νούμερα στη συνέχεια για να καταλάβετε την έκταση της ζημιάς. Αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί αυτή η είδηση περνάει στα ψηλά. Η Αλεξανδρούπολη και ο Εύρος χρειάζεται τη Δαδιά. Η Ελλάδα χρειάζεται τον Εύρο. Δεν ισχύει το αντίθετο. Δεν χρειάζεται το δάσος στην Αλεξανδρούπολη και ούτε ο Εύρος χρειάζεται την Ελλάδα. Καταλάβετε τι σας λέω. Είναι μια περιοχή ευαίσθητη στα σύνορα. Δοκιμάζεται αναπτυξιακά εδώ και δεκαετίες. Και αυτό το πράγμα που έγινε τώρα, αν και έγινε μια παρόμοια καταστροφή πέρσι, δεν έχει απασχολήσει με τη σοβαρότητα την οποία χρήζει. Κύριε Γεωργιάδη, σωστά το είπατε. Πέρυσι όμως είχαμε σωρία ανακοινώσεων από διυπουργικά όργανα ότι ό,τι είδαμε, δεν θα το ξαναδούμε. Και ανταυτού φτάσαμε 938, σύμφωνα με το Μέτεο από το Κοπέρνικους, 938.000 στρέμματα επισήμως. Θέλω να σας ρωτήσω, με βάση την εικόνα και την εμπειρία του πεδίου, εχθές κάποιοι ειδικοί στα ζητήματα πυροσβέστησης μας είπαν ότι μετά από 3 χρόνια συνολικά
Το δόγμα πρέπει να αλλάξει. Είναι λάθος. Κάτι πάει λάθος. Δεν αρκεί να λες απλά εκενώνω. Δεν είναι αυτό. Mm-hmm. Τι είδατε στο πεδίο εσείς? Θα μπορούσε να είχε περιοριστεί? Κοιτάξτε, μιλάμε για τεράστια κενά στην πρόληψη, αλλά και κάποια κενά που παρατηρήθηκαν κατά τη διάρκεια της κατάσβεσης. Καταρχήν, η στρατηγική εκενών οικισμούς ακούγεται έβυχα, δηλαδή σίγουρα δεν κινδυνεύει άμεσα η ανθρώπινη ζωή, εκενώνοντας τους ανθρώπους από τον οικισμό, όμως αφήνοντας το δάσος να καίει, που είναι το βιός αυτών των ανθρώπων, είναι ένας έμεσος θάνατος. Mm-hmm. Επίσης, το γεγονός ότι αφαιρούμε την τοπική γνώση από τη μάχη της φωτιάς, δηλαδή τους ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν ποια είναι τα μονοπάτια, από πού έρχεται η φωτιά. Όταν ένας πυροσβέστης από τα Γιάννενα ή από τη Ρουμανία έρχεται να επιχειρήσει στην Αλεξανδρούπολη και στη Δαδιά, το να έχεις μέσα μια τοπική ομάδα πυρόσβεστης η οποία γνωρίζει από πριν πού θα σταθεί με τις δεξαμενές τους, με τα βιτιοφόρα τους, τα αγροτικά, ανοίγοντας και οργώνοντας αντιπυρικές ζώνες κατά μήκος της αγροτικής οδοποιίας. Όλα αυτά είναι ενέργειες οι οποίες μπορούν να καθυστερήσουν το πέρασμα της φωτιάς, ώστε να έρθουν οι επαγγελματίες πυροσβέστες πλέον για να κάνουν τη δουλειά τους. Εδώ πέρα είδαμε μια πολυδιάσπαση δυνάμεων. Μόνο στον Εύρο είχαμε εκατοντάδες εστίες φωτιάς να συμβαίνουν και να ανάβουν την ίδια ώρα. Μην ξεχνάμε ότι την πρώτη εβδομάδα που κατέκαιγε την Αλεξανδρούπολη η φωτιά, που και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το αφήσουμε να περάσει στα ψηλά, η μεγάλη κοινωνικο-οικονομική ζημιά είναι στην Αλεξανδρούπολη. Σωστό. Υπήρχαν φωτιές στη Βιωτία, στο Άγιο Όρος, στην Πάρνηθα. Άρα μιλάμε ότι αυτό που συνέβη ήταν πολύ παραπάνω από τη φέρουσα ικανότητα της πολιτικής προστασίας, όχι μόνο στην Ελλάδα, ενδεχομένως και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, γιατί είδαμε τα σωστικά μέσα από τον μηχανισμό rescue να καταφθάνουν αργά. Είδαμε τις πρώτες δύο μέρες, να μην γίνεται μια ακριβής εκτίμηση του μεγέθους του πύρινου φαινομένου, γιατί για δύο μέρες η φωτιά έκαιγε λόφους και εκτάσεις καλλιεργητικές. Δηλαδή υπήρχε πάρα πολύ καλή πρόσβαση, απλώς δεν υπήρχαν οι κατάλληλοι σβηστικοί πόροι, τα μέσα. Μάλιστα. Εδώ είδαμε πολιτικούς. Πήρε μπρος την τρίτη μέρα. Έχετε δίκιο, κύριε Γεωργιάδη. Αλλά κοιτάξτε, εδώ είδαμε πολιτικούς, τα ακούσαμε και χθες, να τα βάζουν με επιστήμονες, επειδή παρέθεταν στοιχεία. Καταλάβατε. Δηλαδή, δεν υπάρχει αντίληψη ότι είναι, και το είπα και εισαγωγικά, είναι ένα παγκόσμιο, δεν είναι εθνικό, παγκόσμιο στολίδι κληρονομιάς και φυσικά εθνικός πλούτος. Όποιος δεν έχει πάει στη Δαδιά όσο ήταν εν ζωή Δαδιά, γιατί ενθάδε εκείται πλέον η Δαδιά, δεν μπορεί να καταλάβει το μέγεθος αυτού που έχει συμβεί. Ακριβώς. Κοιτάξτε, η Δαδιά ήταν ένα μεγάλη τεράστια σημασία δάσος για όλη την περιοχή της Ευρασίας. Βρίσκεται σε ένα σταυροδρόμι, όπου επάνω στα βόρεια έχει την οριστηριά της Ροδόπης, mm-hmm. έχει την Τρανσιλβανία μέχρι στο έδαφος της Ρουμανίας, στα δεξιά έχει τον Εύξεινο Πόντο, στα αριστερά έχει την ελληνική οριστηριά της Ροδόπης και στα νότια έχει το Αιγαίο Πέλαγος. Η Δαδιά ήταν ένα pit stop για δεκάδες, εκατοντάδες πτηνά, είδη πτηνών, κατά την διαδρομή τους από το βορρά προς τον νότο. Τα βουνά, όπως ξέρετε, αποδημούν. Προφανώς ενδεχομένως να περνάνε και από την Κρήτη. Όμως η Δαδιά, επειδή ήταν ένα πολύ μεγάλο δάσος, με πολύ όρημα δέντρα, 100-150 ετών πεύκα, με πολύ πλατιά κόμη, μπορούσε να φιλοξενήσει τις φωλιές σπάνιων αρπακτικών πουλιών. Σας αναφέρω ότι ο μαυρόγυπας, ένα είδος υπό εξαφάνιση, είχε μόνο 22 ζεύγη. Μόνο 22 ζεύγη ζούσαν στον κόσμο αυτό. Και τα 22 ήταν στη Δαδιά. Γιατί οι μαύροι πεύκοι με την πλατιά κόμη, τα δέντρα των 100 και των 150 ετών, όπως είπα, μπορούν να φιλοξενούν τεράστιες φωλιές. Η φωλιά του μαυρόγυπα είναι 2 μέτρα σε διάμετρο. Mm-hmm. Όταν 22 μόλις γονείς, ζεύγη των αρπακτικών, άντε με τα παιδιά τους να ήταν καμιά σαρανταριά οργανισμοί, έτσι, από αυτό το είδος, εκλείπουν λόγω αυτής της φωλιάς, είναι μια τεράστια απώλεια για τη βιοποικιλότητα. Μπορεί ο κόσμος, ο πολίτης, να μην καταλαβαίνει την αξία της βιοποικιλότητας, αλλά θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Ο μαυρόγυπας και όλα τα αρπακτικά είναι οι καθαριστές του οικοσυστήματος. Τρέφονται με ψοφίμια, με ψόφια ζώα. Κάποια από τα μεγαλύτερα πουλιά, όπως ο μαυρόγυπας, μπορούν να τρώνε ακόμα και τα οστά από ένα μοσχάρι, για παράδειγμα. Μεγάλα οστά, να τα σπάνε και να τα καταπίνουν.
Φανταστείτε στην πόλη του Ηρακλείου μέσα σε 17 μέρες να εκλείψουν όλα τα απορριμματοφόρα. Αυτή τη στιγμή εκλείψαν από την περιοχή αυτή όλοι οι απορριμματοφορείς. Έχετε δίκιο. Τι σημαίνει αυτό? Θα υπάρξουν υπολείμματα. Καλά, φυσικά δεν υπάρχουν και ζώα αυτή τη στιγμή, γιατί έχουν καεί. Αλλά σε μακροπρόθεσμα, όταν δεν υπάρχει αυτός ο αποδομητής να μπορέσει δηλαδή να καθαρίσει τη φύση από την νεκρή ύλη, τότε όπως καταλαβαίνετε δημιουργούνται ασθένειες, υπάρχει μια διαταραχή στο περιβάλλον. Αυτό είναι μόνο ένα από τα παραδείγματα που σας φέρνω στη βιοποικιλότητα. Υπάρχουν άλλα. Υπάρχει ότι αυτή τη στιγμή ολόκληρη η περιοχή του Νοτιού Εύρου, όπου είναι η λεκάνη απορροής του Εύρου ποταμού, ο οποίος αρχίζει από τη Βουλγαρία, έχει απολέσει ένα τεράστιο φίλτρο όσον αφορά το νερό, όσον αφορά το έδαφος. Το δάσος αποτελεί υπηρεσίες, χώρια όλο την οικονομία που υποστηρίζει μέσα από τον οικοτουρισμό, την μελισσοκομεία, την υλοτομία, όλα αυτά τα πράγματα. Τώρα μιλάμε για μια τεράστια καταστροφή. Είπατε το νούμερο τις 938.000, από αυτές τα 445.000 είναι δάσος. Είναι δάσος. Χάθηκε το 60% του δάσους. Μιλάμε τώρα για τους βιολόγους. Αυτό εδώ μιλάμε, χτυπάνε καμπανάκια όταν χάνεται το 10% και το 12%. Το 60% έχει ξεπεράσει τα όρια κινδύνου και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί η πολιτική ηγεσία σφυρά τόσο αδιάφορα και μάλιστα έχει βρει να στοχοποιήσει τους επιστήμονες, οι οποίοι δεδομένα ερμηνεύουν, δεν ερμηνεύουν πολιτικές θέσεις. Κύριε Γεωργιάδη, πείτε μου λιγάκι, γιατί ήδη δίνεται ένα στίγμα, δεν υπάρχει καν ανασχετήρα στα πλημμυρικά φαινόμενα. Εγώ θα έβρισκα μέχρι και γεωπολιτικές προεκτάσεις στην ιστορία αυτή, διότι όταν αποψηλώνεται ένα δάσος σε μια περιοχή που θεωρείται κομβικής σημασίας, έχει και άλλες προεκτάσεις. Όμως πείτε μου και σε επίπεδο οικονομίας, διότι ζημιά έχουν υποστεί και οι καλλιέργειες. Είπατε για τις υπεραιωνόβιες ελιές και μάλιστα αυτό που προσπαθείτε στην περιοχή να το κάνετε και μπραντ, εξαγώγημο είδος, και καλά κάνετε στα πλαίσια της τροφής στην αγροτική οικονομία. Λοιπόν, εκεί τι έχει συμβεί? Κοιτάξτε, για τα γεωπολιτικά δεν είμαι σε θέση να σχολιάσω. Προφανώς είναι μια περιοχή η οποία είναι αθωράκιστη αναπτυξιακά, αθωράκιστη πολιτισμικά, οικονομικά εδώ και δεκαετίες. Πλέον είναι παντελώς αθωράκιστη και οικολογικά. Τώρα, σας είπα για την απώλεια του δάσους, 60% του δάσους. Έχουμε μια τεράστια απώλεια στους λόφους, στις σκληροφυλλικές εκτάσεις, εκεί αυτά που λέμε πουρνάρια. 75% αυτών των εκτάσεων έχουν χαθεί. Το 56% της μεικτής αγροτικής γης, το 28% των αρωτριαίων καλλιεργειών, το 44% των μόνιμων καλλιεργειών. Θέλετε να σας τα επαναλάβω? 75%, 56%, 28%, 44%. Μιλάμε, τι να σας πω, είναι σαν να μπαίνετε στο σπίτι σας τώρα που θα φύγετε από την εκπομπή σας και το μισό να έχει καεί. Δεν είναι βιώσιμο. Λοιπόν, έχουμε περισσότερο από 40.000, με πρόχειρους υπολογισμούς, 40.000 αιωνόβια ελαιόδεντρα από την αρχαία ποικιλία ελιάς της Μάκρης, η οποία είχε καταφέρει να πάρει και το POP πριν από μερικά χρόνια. Αλλά το POP δεν είναι τόσο σημαντικό όσο η γενετική αξία αυτής της ποικιλίας ελιάς. Είναι η βορειότερη ποικιλία ελιάς στον κόσμο. Μιλάμε για, μπορεί στην Κρήτη να έχετε το αρχαιότερο ελαιόδαντρο, αλλά εμείς στη Μάκρη έχουμε χιλιάδες δέντρα που είναι 800-1200 ετών. Άρα μιλάμε για έναν αρχαίο ελαιόνα ο οποίος υπέστη τεράστια ζημιά. Οι κάτοικοι της Μάκρης και των γύρω χωριών ζουν εξ ολοκλήρου από την ελιά. Καταστράφηκαν περιουσίες, καταστράφηκαν ζωές. Έχουν καεί δεκάδες χιλιάδες μελίσια σε μια περιοχή ενός εκατομμυρίου στρεμάτων. Δεν πετάει ούτε μία μέλισσα. Οι μέλισσες είναι πολύ, πολύ σημαντικοί επικονιαστές για όλες τις καλλιέργειες. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα το δούμε τους επόμενους μήνες, όταν ο ντόπιος πληθυσμός θα πηγαίνει στη λαϊκή αγορά και θα βλέπει τους μισούς αγρότες, γιατί δεν θα υπάρχει παραγωγή. Έχετε δίκιο. Το άλλο POP προϊόν της περιοχής, το πεπόνι του τυχερού, και αυτό βασίζεται στην επικονίαση, άρα και εκεί μιλάμε για μια οικονομική επίπτωση. Είδαμε φυσικά ανθρώπους να χάνουν άλλες καλλιέργειες, να χάνουν τις περιουσίες τους. Έχουμε δει μεγάλες ζημιές σε υποδομές. Κινδύνεψε το νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης, ένα από τα μεγαλύτερα και πιο σύγχρονα πανεπιστημιακά νοσοκομεία των Βαλκανίων. Κινδύνεψε το αεροδρόμιο της Αλεξανδρούπολης. Δηλαδή, τι ακριβώς συνέβη έχουμε καταλάβει?
Μιλάμε τώρα για όχι τα δισεκατομμύρια ευρώ που έχουν κοστίσει αυτές οι υποδομές, αλλά το τι αφήνει στον απόϊχό της αυτή η καταστροφή και πώς μια κοινωνία μπορεί να σταθεί στα πόδια της τη στιγμή που λίγο πολύ είναι παρατημένη σε μια γωνιά της Ελλάδας. Εγώ θέλω να πω ότι ο ευρώς έχει μέσα σε όλα τα άλλα το προνόμιο με πολλά εισαγωγικά να είναι από τις πιο υποβαθμισμένες περιοχές πατρίδας μας. Αυτή είναι η αλήθεια. Της Ευρώπης. Ναι, της Ευρώπης. Η Ανατολική Μακεδονία Θράκη είναι η φτωχότερη περιφέρεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα μου λέτε... συγκεκριμένα, ναι. Έχει τη μεγαλύτερη φυγή νέων, έχει τη μεγαλύτερη ανεργία γυναικών. Αυτά είναι τώρα όχι πράγματα των τελευταίων ετών, δεκαετιών. Όλοι οι αναπτυξιακοί δείκτες που ορίζουν τη βιώσιμη ανάπτυξη, ο Εύρος είναι ουραγός. Μην βλέπετε που τα τελευταία χρόνια παρουσιάζουν την Αλεξανδρούπολη σαν ένα είδους Μοντε Κάρλο της Μεσογείου, με το φυσικό αέριο και με, με την παρουσία του λιμανιού και όλα αυτά. Άρα όλα αυτά τα πράγματα για τον άνθρωπο, τον Αλεξανδρουπολίτη που ζει μέσα, είναι μια εικονική πραγματικότητα. Ξέρετε, σε αυτή την εικονική πραγματικότητα, αναρωτιέμαι, κύριε Γεωργιάδη, πόσο εύκολο είναι αύριο μεθαύριο να εγκατασταθούν ειδικές οικονομικές ζώνες με ειδικό φορολογικό καθεστώς, που φυσικά πόρο θα απέχουν από τις ανάγκες της τοπικής κοινωνίας. Το θεωρείτε ότι είναι δύσκολο με τέτοια αποψήλωση? Κοιτάξτε, πραγματικά, ειλικρινά δεν το γνωρίζω. Δεν γνωρίζω τι δυναμικές εισέρχονται στο γεωπολιτικό πεδίο. Και ήδη η δουλειά που πρέπει να γίνει για την αποκατάσταση, ναι, του οικοσυστήματος είναι τεράστια και δεν τη χωράει ο ανθρώπινος νους. Οπότε θα μου επιτρέψετε να εστιάζω τις σκέψεις μου μόνο σε αυτό. Είδαμε τα τελευταία χρόνια τι προετοιμάζεται στην περιοχή. Το γεγονός ότι όλη η πολεμική μηχανή του ΝΑΤΟ περνάει από το λιμάνι για να πάει στην Ουκρανία είναι κάτι που εμάς τους φιλήσυχους Αλεξανδρουπολίτες δεν μας απασχόλησε ποτέ. Δεν ερωτηθήκαμε ποτέ. Το γεγονός ότι μέσα στο 2023, στον 21ο αιώνα, που όλος ο πλανήτης έχει καταλάβει το ρίσκο της κλιματικής κρίσης, δεν μπορούμε να στείλουμε τέτοιες τεράστιες φαραωνικές υποδομές φυσικού αερίου. Το ξέρετε ότι τη δεύτερη μέρα η φωτιά πέρασε από τον αγωγό που θα φέρνει το υγροποιημένο αέριο από την πλωτή Εξέδρα προς τον ΤΑΠ. Ξέρετε τι μπορεί να γίνει. Η περιοχή είναι γεμάτη στρατόπεδα. Η φωτιά πέρασε από πάνω από αγωγούς, ακόμα και πάνω από τον ίδιο τον ΤΑΠ. Δεν καταλαβαίνω πώς βάζουμε τη ζωή δεκάδων χιλιάδων ανθρώπων. Την παίζουμε κορώνα γράμματα για να μπορούν να εξυπηρετούνται αυτού του είδους τα συμφέροντα και της πολεμικής μηχανής και της βιομηχανίας των ορυκτών καυσίμων. Εμένα αυτά με απασχολούν. Μάλιστα. Εγώ το δεν μίλησα γεωπολιτικά. Έχετε δίκιο. Να γίνει κάτι. Έχετε δίκιο, κύριε Γεωργιάδη. Εγώ δεν μίλησα γεωπολιτικά. Είπα για ειδικές οικονομικές ζώνες. Δηλαδή στην ουσία για μακελαδόρες και φαβέλες να μπορεί να λειτουργεί με ένα καθεστώς, γιατί κοιτάξτε, πάμε στην επόμενη μέρα και ρωτάνε εδώ πάρα πολύ πόσο εύκολο είναι με 60%, για να δείτε που κολλάνε οι ειδικές οικονομικές ζώνες, να αναταχθεί καταστραμμένο το 60% του δάσους, να αναταχθεί όταν έχεις και νόμους, προσέξτε, συγκεκριμένα πλέον η καμένη περιοχή δεν θεωρείται απόλυτα προστατευμένη ώστε να αναγεννηθεί, γιατί αν υπάρχει μια καλή προτασούλα από κάποιον επενδυτή, τότε μπορεί να εξαιρεθεί για λόγους εθνικού συμφέροντος. Πόσο εύκολο είναι λοιπόν να αποκατασταθεί? Κοιτάξτε, στην Ελλάδα, ιδίως στην Ελλάδα της οικονομικής κρίσης, τα έχουμε δει όλα. Έχουμε μείνει αποσβολωμένοι από την κοινικότητα και την απάθεια με την οποία περνάνε πολιτικές οι οποίες είναι οικοκτόνες, υποβαθμίζουν την ποιότητα ζωής των ανθρώπων, και αυτό δεν είναι μόνο στον Εύρο, είναι σε όλη την Ελλάδα, το βιώνει ο κάθε Έλληνας. Πιστεύω ότι τώρα μπροστά μας έχουμε μια εκλογές αυτοδιοικητικές. Δυστυχώς τα εκλογικά συστήματα είναι έτσι διαμορφωμένα, όπου μικρές μειοψηφίες μπορούν να εκλέγουν τους ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να έχουν μεγαλύτερη παρουσία μέσα στην πιάτσα που λέμε. Και αυτό, δεν ξέρω, αυτό είναι στην ουσία η μεγάλη τραγωδία στην Ελλάδα, ότι αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, καλούμαστε να διαχειριστούμε σαν τοπική κοινωνία αυτή την τεράστια καταστροφή, και όμως ούτε οι περισσότεροι συνδυασμοί και οι περισσότεροι άνθρωποι που εκτίθεται στην ψήφο μας ενώπιον της κριτικής μας ανάλυσης και της ψήφου μας είναι άνθρωποι που δεν συζητάν το κλιματικό ρίσκο. Ενδεχομένως να μην πιστεύουν σε αυτό, ενδεχομένως να μην το γνωρίζουν. Μιλάμε ότι ελάχιστοι άνθρωποι εντός της κοινωνίας μας συζητούν για την αναγέννηση του τόπου αυτή τη στιγμή, γιατί προφανώς η κοινωνία αυτή τη στιγμή είναι σε σοκ.
Αλλά όταν οι εκλογές γίνονται μετά από ένα μήνα και θα ορίσουν την επόμενη πενταετία, τότε όπως καταλαβαίνετε είναι που θα ανοίξουν όλα αυτά τα παραθυράκια που λέτε. Και δυστυχώς στην Ελλάδα ό,τι έχει να κάνει με την νομοθεσία που αφορά την προστασία των δασών, ναι, και της φύσης, ναι, από αυτά τα παραθυράκια καταφέρουν να χωράνε ελέφαντες. Δεν είναι μια χώρα η οποία προστατεύει τους φυσικούς της πόρους όπως το κάνουν οι άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Είναι μια χώρα η οποία κινείται στη λογική της τακτοποίησης, της νομιμοποίησης και της αποζημίωσης. Δεν κινείται στην λογική της ανθεκτικότητας και της πρόληψης. Γι' αυτό βλέπουμε και μια τεράστια αφέμαξη νέων ανθρώπων από την Ελλάδα. Και να σας πω σε αυτό το σημείο ότι αυτή τη στιγμή ο Εύρος και η Αλεξανδρούπολη θα δημιουργήσει τους πρώτους Ευρωπαίους κλιματικούς μετανάστες σε μια περιοχή που εδώ και 3-4-5 χρόνια έχει βρει ως εξυλαστήριο θύμα τους άτυχους μετανάστες που έρχονται από την Άπο Ανατολή και από την Αφρική. Η ίδια η περιοχή αυτή τη στιγμή θα δημιουργήσει το πρώτο κύμα κλιματικών μεταναστών. Ναι, γιατί θα είναι κρανίου τόπος. Κάντε μου τη χάρη, κύριε Γεωργιάδη, θα σας παρακαλέσω. Θα πάω σε μια αναγκαστική διακοπή και θα επιστρέψω μαζί σας, γιατί θέλω να μου πείτε για αυτό που αναφέρατε, πρόληψη, και κυρίως πώς μπορεί να υπάρξει, τουλάχιστον να μας δώσετε ένα στίγμα, ένα σχέδιο αποκατάστασης με γρήγορους, άμεσους, μεσοπρόθεσμους και μακροπρόθεσμους στόχους. Τι πρέπει να γίνει, τι πρέπει να απαιτηθεί, γιατί επιτέλους δεν μπορεί, αυτό είναι εθνική περιουσία, δεν μπορεί να σφυρίζουμε αδιάφορα. Κύριε Γεωργιάδη, επιτρέψτε μου να σας διαβάσω μερικά μηνύματα από κόσμο που σας ακούει. Μου λέει εδώ ο φίλος ο Νίκος από το Ηράκλειο. Άρτη αφιχθής από το εξωτερικό, ανάστροφα δηλαδή πορεία από νέους, σε μεγάλη ηλικία πλέον ο άνθρωπος. Σε αυτό το νεαρό φωτισμένο Έλληνα της ακριτικής περιοχής που υπηρέτησα 2 ολόκληρα χρόνια, καλημέρα και τα σέβη μου. Ο Σάκης λέει, από τη χαρακαμένη Βόρειο Εύβοια, να πω στον άνθρωπο, τον κύριο Γεωργιάδη, ότι είναι συγκεκριμένη η πορεία που θα έχει και ο Εύρος στην αποκατάσταση. Θα είναι από μηδέν έως τίποτα, θα ρίξουν τσιμέντο μέσα στα δάση, θα προσλάβουν κόσμο με ημερομηνία λήξης μέχρι τις επόμενες εκλογές, οι ημέτεροι κάθε φορά θα κάνουν πάρτι, θα γίνει εκλογική αποκατάσταση και όχι κοινωνική. Τα κλασικά λέει, δηλαδή, ο Θεμιστοκλής λέει, μήπως είναι ψυχοπαθητικό που σχολιάζουμε, κατακρίνουμε τις κυβερνήσεις σαν να έχουμε κοινή ατζέντα με αυτές. Κάει και μια περιφέρεια, η πιο εγκατελειμμένη δεκαετής, αλλά εμείς ρωτάμε και κρίνουμε. Και στο τέλος, τι ψηφίζουμε. Ο Νίκος, για να μην γυρνάμε γύρω-γύρω από τον εαυτό μας, μια ξεκάθαρη ερώτηση που ζητά μια ξεκάθαρη απάντηση. Η λογική, εκενώστε και αφήστε τους υπεύθυνους να κάνουν τη δουλειά τους. Μήπως είναι μέρος του σχεδίου προστασίας εισαγωγικά των δασών ή δόλος και σκοπιμότητα που οδηγεί στο αντίθετο αποτέλεσμα. Ο Ορέστης, έχει δίκιο ο νέος επιστήμονας από τον Εύρο, γιατί αν δούμε τα στατιστικά χοντρικά, πριν το 4 οι αιστείες των φωτιών δεν ήταν όχι μόνο λιγότερες, αλλά στις συγκεκριμένες χρονιές και πολύ περισσότερες αιστείες, ωστόσο τα καμένα στρέμματα ήταν απείρως λιγότερα. Σβήναν οι φωτιές και δεν υπήρχε ούτε ένα σπίτι στα χέρια της πυρκαγιάς ή τραπεζίτη, λέει, το ίδιο είναι. Άλλος Νίκος λέει, το δάσος της Δαδιάς υπήρχε εκεί εδώ και δεκάδες χιλιάδες χρόνια ζωντανό απολίθωμα μιας άλλης εποχής, ενός διαφορετικού κλίματος και διαδικασιών δημιουργίας του. Στην πραγματικότητα υπήρχε εκεί γιατί το ίδιο το δάσος δημιουργούσε τις κατάλληλες συνθήκες για να υπάρχει. Τώρα, μετά την καταστροφή, υπάρχει έστω και μια μικρή πιθανότητα, θεωρητικά μιλώντας, να αναγεννηθεί το δάσος όπως ήταν, με την ίδια ποικιλία δέντρων και βιοποικιλότητα. Και τέλος, ο φίλος Σωτήρης, έχει ολοκληρωτικά καταστραφεί η χώρα και βλέπουμε τις καταγραφές, τις ανησυχίες, τις επιπτώσεις, τις λύσεις. Ο κόσμος τα λέει γιατί είναι η ζωή του, η πολιτική και το κράτος όμως, και αυτό δεν είναι απλά ύποπτο, με την απάθειά τους έχουν περάσει τα όρια της βεβαιότητας, σχεδόν χαίρονται. Κύριε Γεωργιάδη, βλέπετε υπάρχει κόσμος που καταλαβαίνει αυτή τη στιγμή, είτε γιατί έχει δεινοπαθήσει στο παρελθόν, είτε γιατί αντιλαμβάνεται ότι αυτά είναι τα κύρια και τα ουσιαστικά. Και επανέρχομαι, θα μπορούσε να υπάρχει μία στρατηγική, σε ποια κατεύθυνση, από την εμπειρία την επιστημονική που έχετε, πρόληψη, αλλά κυρίως τι γίνεται, αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Είναι εύκολη η αναγέννηση? Κοιτάξτε, καταρχήν μια μικρή απάντηση σε αυτά τα σχόλια τα οποία τα άκουσα προσεκτικά. Οφείλω σαν άνθρωπος της επιστήμης να δω την κατάσταση με νυφάλιο τρόπο, χωρίς να κάνω ερμηνείες περί δολερών προθέσεων, σχεδίων και όλα αυτά. Η καταστροφή μου διάζει το νου, το μέγεθος της καταστροφής, και η δουλειά που πρέπει να γίνει από εδώ και στο εξής χρειάζεται πάρα πολλούς προσεκτικούς χειρισμούς. Τολμώ να σας πω ότι φοβάμαι περισσότερο για τη ζημιά που θα κάνουν από εδώ και μετά
αυτό το κράτος, παρά τη ζημιά που έγινε με τη φωτιά. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί η λογική ότι μπουκάρω μέσα στα ρέματα με βαριά γκρέιντερ και ισοπεδώνω τα πάντα και αυτό το ονομάζω καθαρισμό, είναι στην ουσία κάνει μεγαλύτερη ζημιά από ότι να λύνει το πρόβλημα. Η λογική ότι με κομματικά κριτήρια ή με οποιαδήποτε άλλα κριτήρια επιλέγω τους ανθρώπους οι οποίοι θα διαχειριστούν μια κατάσταση, οι οποίοι ενδεχομένως να μην έχουν την τεχνική γνώση να το κάνουν, και αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο το βλέπουμε στην Ελλάδα κατ' εξοχήν και κατά κόρον, είναι κάτι το οποίο με γεμίζει ανησυχία. Όμως, εγώ οφείλω, σαν άνθρωπος που έχει περπατήσει αυτές τις περιοχές, αλλά έχει βρεθεί και σε project αποκατάστασης της φύσης, έχω εργαστεί σε τέτοια project, σε αρκετά από αυτά, σε διάφορα μέρη του κόσμου, και έχοντας βιώσει ο ίδιος την δύναμη, την αναγεννητική δύναμη ενός δάσους, οφείλω να διατηρήσω την ψυχραιμία μου και την εφαλαιότητά μου. Ναι, οι πιθανότητες που έχουμε είναι εξαιρετικά χαμηλές. Όχι επειδή το δάσος δεν έχει την πληροφορία να αναγεννηθεί ξανά, αλλά επειδή η ανθρώπινη παρουσία και η ανθρώπινη παρέμβαση μπορεί, όπως είπα, να κάνει περισσότερη ζημιά από ότι όφελος. Αναφέρατε την πρόληψη. Το ξέρετε ότι στο δασαρχείο Σουφλίου, στο οποίο υπάγεται το δάσος της Δαδιάς, έχει μόνο 4 δασοπόνους, ούτε έναν δασολόγο. Ο μέσος όρος ηλικίας αυτών των ανθρώπων είναι τα 60 χρόνια και έχουν μόνο 2 παλιά οχήματα για να περιπολούν σε όλο αυτό το δάσος. Η δασολογία και η διαχείριση των δασών είναι μια δράση, μια δραστηριότητα η οποία απαιτεί ανθρώπους με τεχνολογικά μέσα, με καλή φυσική κατάσταση, στελεχωμένους. Άρα ορίστε εδώ ένα κενό που παρατηρείται στην πρόληψη, όχι μόνο στην περιοχή, σε όλη την Ελλάδα. Σίγουρα η έλλειψη επαρκούς καθαρισμού και αξιοποίησης της βιομάζας του δάσους είναι κάτι το οποίο αφήνει πολύ καύσιμη ύλη μέσα στα όρια του δάσους. Το ξέρετε ότι από την δεκαετία του 2000 υπάρχει έγκριση και χρηματοδότηση για να δημιουργηθεί μια μονάδα βιομάζας κοντά στη Λευκύμη, και μάλιστα έχει χτιστεί και η υποδομή της τηλεθέρμανσης και δεν κάηκε ούτε ένα κιλό βιομάζας για να παραχθεί ενέργεια έκτοτε. Πώς το λένε αυτό? Είναι παθογένεια της ελληνικής διοίκησης. Από εκεί και πέρα θα μπορούσαμε να έχουμε εκπαιδευμένους τοπικούς πληθυσμούς, μια είδους τοπικές ομάδες πυροφυλακής, οι οποίες, όπως είπα, θα μπορούν να ξέρουν πού να σταθούν, σε ποιον να αναφερθούν, με πόσες ποσότητες νερών, τι ενέργειες να κάνουν όταν χτυπήσει ένα alert. Δεξαμενές, οι οποίες μπορούν να υπάρχουν γεμάτες με νερό στην αρχή της αντιπυρικής περίοδου, η οποία βέβαια πλέον είναι όλο το χρόνο. Ακόμα δεξαμενές οι οποίες μπορούν ακόμα να δράσουν και από απόσταση, αν υπάρχουν δίκτυα της υπαίθρου, δίκτυα ίντερνετ όπως το LoRa και όλα αυτά. Αυτά τώρα είναι έργα τα οποία πραγματικά θωρακίζουν κλιματικά μια περιοχή, και φυσικά έργα που διατηρούν το νερό και την υγρασία του εδάφους εκεί που πρέπει. Είδαμε επίσης σε πολλά χωριά οι κρουνοί, οι πυροσβεστικοί, να έχουν βλάβες, να πηγαίνουν να επιχειρήσουν οι πυροσβέστες και να μην έχουν πρόσβαση σε νερό. Ή να έρχονται, ας πούμε, οι Ρουμάνοι ή οι Σέρβοι πυροσβέστες και τα αφής των λάστιχων που χρησιμοποιούν για την κατάσβεση να μην κουμπώνουν πάνω στους ελληνικούς κρουνούς, οι οποίοι είναι πεπαλαιωμένοι, έτσι. Είναι οι ίδιοι κρουνοί που βλέπουν από την δεκαετία του 70 ή του 80. Αυτό φυσικά είναι κάτι το οποίο η διαλειτουργικότητα των μέσων πυρόσβεσης σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι κάτι το οποίο πρέπει να απασχολεί στην πολιτική σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Γιατί πλέον, όταν μιλάμε ότι στέλνουμε πυροσβέστες από τη μια περιοχή στην άλλη, πρέπει όλα αυτά τα μέσα να συντονίζονται. Τώρα, με ρωτήσατε για την αναγέννηση. Όπως σας είπα, το δάσος έχει μια μοναδική ικανότητα να αναγεννάται. Αυτή τη στιγμή, κάτω από τις καμένες εκτάσεις, υπάρχουν ζωντανά οικοσυστήματα στο υπέδαφος, κάτω, στα πρώτα 3-5 μέτρα κάτω από το έδαφος. Υπάρχει το ριζικό σύστημα των δέντρων που είναι ζωντανό, και όλο αυτό είναι γεμάτο με πληροφορία, γενετική πληροφορία, βιοχημική πληροφορία για την αναγέννηση. Και θα δείτε ότι από το Μάρτιο μέχρι τον Μάιο θα αρχίσουμε να βλέπουμε ήδη τα πρώτα πράσινα φυλλαράκια. Ήδη στον Ελαιώνα της Μάκρης έχει φυτρώσει χορτάρι σε κάποια σημεία. Ζυζάνιο χορτάρι, αυτό που βγαίνει αμέσως μετά τη φωτιά, αλλά η φύση είναι εκεί και είναι ακόμα ζωντανή. Υπάρχουν επίσης λύσεις οι οποίες έρχονται από την επιστήμη της αποκατάστασης των δασών, οι οποίες πρέπει οι τοπικοί φορείς και η διοίκηση γενικότερα να ανοίξει τα μάτια της και τα αυτιά της, να τις ακούσει και να τις αντιληφθεί, αλλά και τα χέρια της για να μπορέσει να τις αγγίξει. Όπως?
Όπως υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι. Θα σας πω το όπως. Δεν υπάρχει μια λύση. Ναι, ναι, γιατί προφανώς. Αυτή τη στιγμή συνδυαστικό είναι. Έχετε δίκιο. Πολλές διαφορετικές χρήσεις γης, οι οποίες έχουν πληγεί. Έχουμε δάση, έχουμε σκληροφυρικές εκτάσεις, έχουμε αγροτικές περιοχές, αρρωτριές, καλλιέργειες, χορτολιβαδικές εκτάσεις, υγροτόπους. Δηλαδή, μόνο τα δάση που καήκαν, ένα μέρος τους είναι κονοφόρα, άλλα είναι μεικτά φυλλοβόλα, άλλα είναι μεταβατικές δασώσεις. Ο κάθε τύπος βλάστησης απαιτεί και διαφορετική προσέγγιση. Σίγουρα μέσα στον πυρήνα της Δαδιάς δεν πρέπει να υπάρχει ανθρώπινη παρέμβαση για πολλά πολλά χρόνια, για να δούμε τι αναγεννάται και όπου πρέπει και όπου μπορούμε να την υποβοηθήσουμε αυτή την αναγέννηση. Αλλά χαμηλότερα, δηλαδή πιο κοντά στην Αλεξανδρούπολη που καήκαν οι καλλιεργήσιμες εκτάσεις, οι μόνιμες καλλιέργειες και όλα αυτά δίπλα στους οικισμούς, δεν βρίσκω το λόγο γιατί να μην υπάρξει μια πολύ φιλόδοξη νεδροφύτευση ή εκεί που υπήρχε ένα χωράφι μονοκαλλιέργεια ο αγρότης να πάρει κίνητρα, να βάλει πιο μεγάλη ποικιλία καλλιεργειών, να πάει σε πολυκαλλιέργειες, να κοιτάξει στην αγροοικολογία, να κοιτάξει την αγροδασοπονία, συστήματα τα οποία έχουν αποδειχθεί στην πράξη ότι δεν αυξάνουν μόνο την παραγωγικότητα, αλλά προσθέτουν και ανθεκτικότητα και στο αγροτικό εισόδημα και στις τοπικές κοινωνίες και φυσικά ένα καλό περιβάλλον το οποίο μπορεί να αναγεννηθεί σχετικά γρήγορα. Τώρα, όσον αφορά το τι θα φυτέψουμε και αν θα φυτέψουμε, υπάρχουν κάποιοι χρυσοί κανόνες, θα το πω. Δηλαδή, να μην ρημάξουμε ό,τι έχει μείνει με τις οποιοσδήποτε παρεμβάσεις, δηλαδή να μην μπουν, ας πούμε, τώρα και αρχίσουν και ρίχνουν πετά και ανοίγουν δρόμους με το άλοθη της πρόσβασης, την πυρόσβεση και όλα αυτά. Να γίνουν δηλαδή οι κατάλληλες παρεμβάσεις στις κατάλληλες περιοχές. Με τα κατάλληλα είδη φυτών. Και προφανώς, κύριε Γεωργιέδη, συγγνώμη που σας διακόπτω τον ηρμό, γιατί είναι εξαιρετική σκέψη σας. Σε βασικά σημεία, ιδίως ως προς το δάσος, δεν πρέπει να αλλάξει η χρήση. Γιατί στην Ελλάδα το έχετε και αυτό. Με αφορμή τα καμένα αλλάζουν οι χρήσεις. Αν είναι μία πρόταση η οποία όλη η Ελλάδα πρέπει να ξυπνά και να κοιμάται μέχρι να δει το δάσος, είναι ούτε ένα τετραγωνικό μέτρο της φύσης που χάθηκε δεν πρέπει να πάει σε άλλη χρήση. Και το τελευταίο τετραγωνικό μέτρο φύσης πρέπει να γυρίσει στη φύση. Αλλιώς το μαύρο φίδι που μας έφαγε. Δεν είναι θέμα ανάπτυξης πια. Είναι θέμα επιβίωσης. Και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Ότι αν κάτι τέτοιο συμβαίνει αυτή τη στιγμή στον απομακρυσμένο και ξεχασμένο Εύρο, του χρόνου μπορεί να συμβεί έξω από το Ηράκλειο. Του χρόνου μπορεί να συμβεί έξω από την Αθήνα. Η Αθήνα είναι η μοναδική ευρωπαϊκή πρωτεύουσα η οποία καίγεται κάθε χρόνο. Αλλά πλέον η έκταση αυτής της φωτιάς, η απειλή της, η άμεση επίπτωση στην τροφή, στον αέρα, στο νερό ενός πληθυσμού πάνω των 80.000 ανθρώπων στην Αλεξανδρούπολη είναι γεγονός. Το ξέρετε ότι η Αλεξανδρούπολη παίρνει νερό από έναν υδροταμιευτήρα στα βόρεια του οικισμού των Λουτρών, εκεί που περίπου άρχισε η φωτιά. Mm-hmm. Είναι 60 χιλιόμετρα κάτω από το δάσος της Δαδιάς. Έτσι, δεν καεί και μόνο η Δαδιά. Όχι. Έχει καεί από τη Μαρόνια μέχρι το Σουφλί. Σωστό. Έχει καεί το 1 τέταρτο του νομού. Έχει καεί. Δεν είναι αστείο αυτό. Λοιπόν, ο υδροταμιευτήρας της Αλεξανδρούπολης, ένα έργο που έγινε πριν από 20-25 χρόνια και δίνει νεράκι σε όλο τον πληθυσμό, σε όλους τους οικισμούς και σε όλη την πόλη, περιτριγυρίζεται από δεκάδες χιλιόμετρα καμένης γης. Αυτά τα καμένα. Πού θα πάνε, λέτε. Αν εισχωρήσουν μέσα στον υδροταμιευτήρα, τότε αυτό το τεράστιο ρεζερβουάρ είναι άχρηστο. Και η Αλεξανδρούπολη ήταν μια πόλη με πολύ καλή ποιότητα νερού. Ούτε εμφιαλωμένα πήραμε, είχαμε όλα αυτά τα πράγματα. Άρα δεν χρειάζεται άμεσα έργα και εκεί επίστρωση με ειδικές μεμβράνες για να μην πάνε παρακάτω κτλ. Δεν χρειάζεται κάποια διευθέτηση άμεσα, γιατί και το νερό είναι ζωτικό στοιχείο, ε. Προφανώς χρειάζεται, γιατί η επόμενη κρίση που θα έρθει είναι οι πλημμύρες. Μόλις πέρσι η περιοχή έχασε και έναν πυροσβέστη από τις πλημμύρες. Ακριβώς επειδή τα έργα υποδομών που. Εντάξει, πώς τα κάνουν οι εργολάβοι, αλλά και αυτοί που τα παραλαμβάνουν με τις υπηρεσίες. Είναι έργα τα οποία δεν έχουν κάποια σοβαρή πρόνοια για την απορροή του νερού, για τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Πώς υπογράφεις πρωτόκολλο παραλαβής, αυτό είναι το θέμα. Έχετε δίκιο. Πολύ μεγάλο δίκιο. Έρχονται και εκλογές αυτοδιοικητικές τώρα. Ναι, καλά. Μιλάμε εδώ και περίπου μισή ώρα, τρία τέταρτα. Και το μεγαλύτερο ρίσκο που ανοίγεται μπροστά μας δεν είναι τόσο πολύ η φυσική καταστροφή που συνέβη, αλλά η διαχείριση που θα έχει από τον άνθρωπο. Και επιτρέψτε μου να σας πω τι ελπίδες μπορώ να έχω
όταν βγαίνει το κράτος και αντί να επιστρατεύσει τους επιστήμονες, είτε είναι στα επίσημα Ινστιτούτα, όπως το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών, το παλαιότερο ερευνητικό ίδρυμα της χώρας, έτσι. Τι ελπίδες έχει που αντί να τους αξιοποιούμε, αντί να αξιοποιούμε αυτή τη μερίδα της χώρας, του πληθυσμού, καθόμαστε και τους βάζουμε στο στόχαστρο. Γιατί δεν εξυπηρετούν την επικοινωνιακή ατζέντα και τον damage control της οποιαδήποτε κυβέρνησης. Να προσθέσω κάτι, ότι οτιδήποτε φυτό ή δέντρο φυτευτεί πρέπει και αυτό να πληρεί κάποιες προδιαγραφές, δηλαδή να αποφύγουμε ξενικά είδη. Δηλαδή να αξιοποιήσουμε, να κάνουμε χρήση τοπικών, ενδημικών αλλά και επαπειλούμενων ειδών τα οποία είναι προσαρμοσμένα στις τοπικές συνθήκες. Συγγνώμη, στην άδεια μου γράφουν εδώ, κύριε Γεωργιάδη, ότι είχε ξεσηκωθεί κόσμος, δηλαδή τους πάνε ένα συγκεκριμένο τύπο υβριδικό, αν το διαβάζω σωστά, ναι, να το φυτέψουν εκεί. Και αυτό να φανεί ως αναδιάταξη του δάσους. Δεν είναι έτσι, λέει. Mm. Θα έπρεπε να εμπιστευτούμε τις ποικιλίες τις τοπικές με το μικροκλίμα που έχουν. Προφανώς, και εκεί να δούμε αν υπάρχει ικανός αριθμός δεντριλίων για να μπορέσει να εξυπηρετήσει την ανάγκη. Γι' αυτό εδώ και πολλά χρόνια, από το Μάτι και μετά, η πρόταση που έχω καταθέσει στο δημόσιο διάλογο, γιατί το μόνο όπλο που έχω είναι μια ισχυρή παρουσία στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ευτυχώς, είναι ότι θα μπορούσαν να δημιουργηθούν δασικοί συνεταιρισμοί ανθρώπων, ντόπιων ανθρώπων, οι οποίοι θα έχουν φυτόρια με τοπικά είδη. Αυτό θα ήταν μάλιστα και μια καταπληκτική εργασία μέσα στο πανέμορφο ελληνικό τοπίο, τα οποία θα μπορούσαν αμέσως να τροφοδοτήσουν με γενετικό υλικό τις πληγήσες εκτάσεις. Πολλά τέτοια φυτόρια, το καθένα σε κάθε περιοχή, γιατί άλλα τα φυτά της Κρήτης, άλλα τα φυτά του Εύρου. Σωστό. Αυτή τη στιγμή, ας πούμε, για τη Δαδιά, είναι πιθανότερο, και με βάση την καταστροφή, είναι πιθανότερο να βρούμε πιστοποιημένο, υγιές, κατάλληλο φυτογενετικό υλικό από τη Βουλγαρία παρά από την Ελλάδα. Δηλαδή η λογική ότι έχω ένα ανθοπολείο ή έχω ένα φυτόριο και ελάτε να μαζευτούμε χίλιοι εθελοντές, πάρτε φυτά και δωρεάν και πάτε και φυτέψτε, είναι λάθος. Είναι σαν να λέμε, να καθόμαστε εσείς σαν δημοσιογράφος, εγώ σαν βιολόγος, να λέμε έχω λάστιχα, έχω κάτι ρόδες, έχω και ένα παλιό τιμόνι, πάμε να φτιάξουμε αυτοκίνητο να πάμε στην Αθήνα. Δεν είναι έτσι. Το δάσος έχει μια συγκεκριμένη αρχιτεκτονική. Όπως και στα κτίρια, πρώτα χτίζουμε τα θεμέλια. Τα θεμέλια αυτή τη στιγμή είναι μια πολύ καλή καταγραφή των λεκανών απορροής, δηλαδή ποια είναι η δυναμική της υδρολογίας της περιοχής, τα ρέματα και οτιδήποτε δρόμοι από τους οποίους περνάει το νερό είναι η ραχοκοκαλιά της όποιας αναγέννησης. Η αναγέννηση θα χρειαστεί νερό σε μια περιοχή η οποία πλήττεται από τις ξηρασίες, όλη η χώρα, έτσι. Λοιπόν, πρέπει να δούμε πρώτα τρόπους, δηλαδή όσο περιμένουμε τα επόμενα 2-3 χρόνια να δούμε τι αναγέννηση θα γίνει στο δάσος, μέσα σε αυτά τα 2-3 χρόνια μπορούμε να εντοπίσουμε ποιες είναι οι παράνομες γεωτρήσεις οι οποίες αποστραγγίζουν τα ρέματα και να τις σταματήσουμε, να τις πατάξουμε. Να δούμε ποια ρέματα χρήζουν μικρές ήπιες παρεμβάσεις, έστω και με φυτέψεις, ώστε να μπορέσουν να ξαναγεμίσουν νερό. Αν δεν υπάρξει νερό στα ρέματα, δεν θα υπάρξει δάσος. Και αυτό που ήταν δάσος θα γίνει έρημος. Η ερημοποίηση δεν είναι ένα φαινόμενο ελληνικό, είναι ένα φαινόμενο το οποίο πλήττει την παγκόσμια κοινότητα εδώ και 25 χρόνια. Επιτέλους θα πρέπει να αρχίσουμε να τα συζητήσουμε αυτά τα πράγματα, να τα εντάξουμε στην πολιτική ατζέντα, να μπουν μέσα στα περιφερειακά επιχειρησιακά προγράμματα, στις στρατηγικές έξυπνης εξειδίκευσης, γιατί αν ο Εύρος και η Θράκη δεν μπορέσει να βγει μπροστά ως ένας πόλος έλξης πράσινων θέσεων εργασίας, δηλαδή τεχνικών δασών, τεχνητών δασοκομείας, βιολόγους της άγριας ζωής, επιστήμονες της διατήρησης των δασών, διαχειριστές των δασών, φυτοριούχους, εκπαιδευτές περιβάλλοντος, υδρολόγους, γεωλόγους, βοτανολόγους. Αυτές είναι οι ειδικότητες οι οποίες θα αναγεννήσουν το δράσος. Δεν θα το αναγεννήσουν ούτε οι συνοριοφύλακες, ούτε οι αστυνομικοί, ούτε τα σώματα ασφαλείας που μόνο αυτά βλέπουμε να έρχονται ως νέες προσλήψεις στην περιοχή. Αυτό το πράγμα. Ούτε οι πυροσβέστες στο ΕΚΑΒΗ. Ακόμα και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, ο οποίος την Παρασκευή ακούω ότι θα επισκεφτεί την περιοχή. Εγώ μέσα σε αυτά τα 45 λεπτά σας έχω δώσει περισσότερες από 10 προτάσεις, οι οποίες τουλάχιστον στο δικό μου το φτωχό το μυαλό φαντάζουν και εφικτές και οικονομικά βιώσιμες.
Μακάρι να μπορέσουν να εισακουστούν αυτά τα πράγματα, γιατί πραγματικά αυτό που συνέβη δεν έχει προηγούμενο και θα χρειαστεί μια νοοτροπία χωρίς προηγούμενο. Κύριε Γεωργιάδη, εγώ αφενός μεν θέλω να σας ευχαριστήσω, γιατί αντιλαμβάνομαι και τις ημέρες και τις νύχτες αϊπνίας και αγρυπνίας εκεί. Όμως ήταν έτσι ένα εξαιρετικό δείγμα από έναν άνθρωπο που δεν είναι απλά κάτοικος ή έχει την επιστημονική γνώση. Τολμώ όμως να σας πω ότι σωστά εσείς μένετε στο επιστημονικό πεδίο, οι επιλογές όμως είναι πολιτικές. Και εδώ δεν μπορεί, δεν υπάρχει από μόνο του άλλο κομμάτι, η επιστήμη άλλο κομμάτι. Η πολιτική είναι αυτή που θα πάρει τις αποφάσεις. Κοιτάξτε, λέει εδώ η Ελένη. Εδώ υπάρχει, λέει, πολύ ωραίος ο κύριος Γεωργιάδης. Εδώ υπάρχει υπουργός που είπε ότι είναι δυνατόν να προτιμούν στην Εύβοια ένα παρθένο δάσος. Εντάξει, ένα παρθένο δάσος είναι ωραίο. Αλλά ένα μεγάλο ξενοδοχείο μπορεί να αποφέρει και 1 εκατομμύριο ευρώ στο Δήμο και θέσεις εργασίας. Παραπέρα, λέει, συζητούσα με κάποιον που έχει στην ιδιοκτησία του δασική έκθεση και η άποψή του, άκουσον, είναι ότι τα προυνάρια είναι άχρηστα. Οπότε και αν καούν, η έκταση μπορεί να αξιοποιηθεί οικοδομικά και ως καλλιέργειες. Βέβαια, πουρνάρια είναι και η ρίγα, είναι και η λεβάντα κλπ. Ποια είναι η άποψη του ομιλητή για τη χρησιμότητα, λέει, των πουρναριών? Άλλος φίλος λέει, η αξιοποίηση των γνώσεων του κυρίου Γεωργιάδη και άλλων επιστημόνων γίνεται από τους ανευθυνοϋπεύθυνους παράγοντες ή τα λένε και ακούγονται απλά στο βρόντο? Άλλος φίλος, υβρίδια δέντρα στην Ελλάδα, υβρίδια οπωροκυπευτικά, συνθετικό κρέας και ψάρι, καλά πάμε. Άλλος φίλος λέει, μας λέει τώρα η κλιματική αλλαγή όταν δεν θα γίνουν όλα αυτά που περιγράφει ο κύριος Γεωργιάδης και θα φτάσει η πλημμύρα και μέσα στην Αλεξανδρούπολη? Ναι, κοιτάξτε, είναι εύλογοι οι προβληματισμοί. Έχουν να κάνουν όλες έχουν να κάνουν με τις παθογένειες και με τις επιλογές που θα κάνουμε ως κοινωνία και ως πολιτικό σύστημα. Έτσι. Ας μην ξεχνάμε ότι επιτέλους και εμείς οι πολίτες πρέπει να δούμε τον εαυτό μας ως μέρος του πολιτικού συστήματος, άσχετα αν καλλιεργείται η αντίθετη νοοτροπία, η αντίστροφη νοοτροπία. Λοιπόν, η δική μας υποχρέωση, ιδίως των ανθρώπων οι οποίοι έχουν μια κάποια τεχνική γνώση, είναι να κάνουμε προτάσεις ανεξάρτητα αν εισακούγονται ή όχι, αλλά το να το κρατήσουμε αυτό για τον εαυτό μας νομίζω θα ήταν εγκληματικό. Εφόσον έχουμε τα δεδομένα μπροστά μας και μπορούμε να συνδέσουμε κάποια πράγματα, είναι καλό να ενημερώνουμε την κοινωνία. Και εκεί πέρα θέλω να ευχαριστήσω και εσάς, κύριε Σαχίνη, γιατί είστε ένας έγκριτος δημοσιογράφος της περιφέρειας. Τα μέσα της περιφέρειας είναι αυτά τα οποία μπορούν να ενημερώσουν τους άμεσα εμπλεκόμενους πληθυσμούς. Είναι ανάγκη να είμαστε συνεχώς παρόντες και παρούσες, να ασκούμε την κριτική εκεί που πρέπει, να βλέπουμε νυφάλια το πρόβλημα. Εγώ σας είπα την διάκριση που έκανα μέσα μου, ότι αυτή τη στιγμή το δικό μου το μυαλό μπορεί να χωρέσει μόνο την αποτίμηση, τις προτάσεις που μπορούν να γίνουν και κάποιο σχέδιο για την αναγέννηση. Δεν μπορώ να ξοδέψω φαιά ουσία για να αναλύσω αν υπάρχει κάποιο δάκτυλος. Σωστά το λέτε. Κύριε Γεωργιάδη, μην κουράζεστε. Σωστά το λέτε. Θέλω να κλείσουμε με ένα... με μια παρένεση ενός ακροατή, ο οποίος λέει: σας παρακαλώ πολύ, ρωτήστε, λέει, αυτό το νέο άνθρωπο και εξαιρετικό επιστήμονα. Δεν πρέπει να αλλάξει και ο ρόλος ξανά των δασαρχείων, να πάψουν να είναι φαντάσματα και όχι μόνο από θέσεις εργασίας που είναι ελλειπτικά, αλλά να παίξουν ουσιαστικό ρόλο για τα δάση? Δεν πρέπει αυτός να είναι ο κύριος μοχλός από πλευράς κράτους, διότι ένας πυροσβέστης να σου κάνει? Εδώ Γιώργο μου λέει, σου θυμίζω ότι από την Κρήτη πήγαν στη Θράκη. Πού ξέραν τώρα να κινηθούν μέσα στους δασικούς δρόμους? Ναι, και μου δίνει την ευκαιρία να δώσω ένα εγκάρδιο, να εκφράσω την εγκάρδια ευγνωμοσύνη μου για αυτούς τους ανθρώπους που άφησαν τις οικογένειές τους από την Κρήτη για να έρθουν στον Εύρο. Ευχαριστούμε πάρα μα πάρα πολύ, γιατί μόνο από τους πολίτες δεν μπορούσαμε να δούμε τις λύσεις. Κοιτάξτε, η Ελλάδα βρίσκεται στην πρώτη γραμμή των προκλήσεων της κλιματικής αλλαγής και τα δάση παγκοσμίως αλλά και στην Ελλάδα είναι αυτά που απειλούνται, τα οικοσυστήματα που απειλούνται περισσότερο. Δεν είναι το ίδιο η διαδικασία διαχείρισης των δασών και της πυρόσβεσης να ελέγχεται από ένα δασαρχείο, το οποίο, μια δασική υπηρεσία η οποία είναι ένας επιστημονικός φορέας, έτσι, και το ίδιο να βλέπουμε την πυρόσβεση ως άλλο ένα σώμα ασφαλείας. Θα πρέπει δηλαδή να υπάρξει εκεί πέρα μια ισορροπία. Είναι μια δασική υπηρεσία. Δεν έχει μόνο, έχει επιτελείς οι οποίοι είναι επιστήμονες. Έχουν πρόσβαση σε δορυφορικά μέσα. Έχουν πρόσβαση σε, μπορούν να δημιουργηθούν διάφορα συστήματα παρακολούθησης προληπτικά της κλιματικής αλλαγής και του δάσους.
ο νούμερο ένα παράγοντας ο οποίος μπορεί να γιγαντώσει ή να επιβραδύνει μια φωτιά είναι η υγρασία του εδάφους. Πλέον υπάρχουν μοντέλα και δορυφορικά δεδομένα τα οποία μπορούν από το Φεβρουάριο ακόμα να μας δώσουν πρόβλεψη για το ποια θα είναι η δυναμική της υγρασίας του εδάφους. Όπου βλέπουμε έδαφος το οποίο κινδυνεύει από την ξηρασία, μπορούμε εκεί πέρα να προλάβουμε και να πάμε να το ενισχύσουμε. Πώς? Χτίζοντας μια διεξαμενή 100 κυβικών μέτρων. 100 κυβικά μέτρα είναι 50 καναντέρ. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα χρειάζεται και ανθρώπους που έρχονται από τις δασικές επιστήμες να έχουν έναν πιο αναβαθμισμένο λόγο και ρόλο. Έτσι, δεν μπορεί, ας πούμε, ένας Γενικός Γραμματέας Υπουργείου από την Αθήνα να διατάζει που θα επιχειρήσουν στην Κορνοφολιά ένα χωριό, σας αναφέρω, ας πούμε, του Εύρου ή πυροσβέστες. Θα πρέπει να κινηθούμε λίγο πιο έξυπνα, να κατεβεί κάθετα η πολιτική προστασία στο επίπεδο του κάθε πολίτη, με έξυπνες εφαρμογές, με την οργάνωση και την εκπαίδευση μονάδων πυρασφάλειας. Ναι, πρέπει να αλλάξει το στάτους στη διοίκηση της πώς επιτελούμε, αλλά θα πρέπει να υπάρξει μια μεγάλη αλλαγή και στη δομή της πολιτικής προστασίας. Και ξέρετε, αυτά τα πράγματα δεν είναι πυρηνική φυσική. Είναι απλά πράγματα τα οποία αναδείχθηκαν μέσα από αυτή την καταστροφή. Είναι η πιο μεγάλη καγιά και σε διάρκεια και σε έκταση που γνώρισε η χώρα μας και μπορεί το κράτος μας να απλύσει πολύ χρήσιμα συμπεράσματα. Καλά. Αλλά εδώ εθνικό οργανισμό δασών δεν έχει η χώρα μας, τέλος πάντων. Τι να πω. Κύριε Γεωργιάδη, θέλω να σας ευχαριστήσω για αυτή τη συζήτηση, ειλικρινά σας το λέω, γιατί καλά όλα τα άλλα, αλλά απ' έξω από το χορό όλοι πολλά τραγούδια ξέρουμε. Εσείς είστε μέσα στο χορό εκεί και είστε κατάφατσα με το θέμα. Καλημέρα και θα τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστώ και εγώ. Γεια σας.